Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πασχαλινά κουλουράκια για μερακλείδες, έτσι. Με αγνό βούτυρο, εγωπρόβιο. Ναι, είναι λίγο ακριβή η συνταγή, όμως πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο. Όσοι τα δοκιμάσανε ή όσοι τα έχουν φτιάξει, έχουν πάθει την πλάκα τους. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως λέω σε όλα μου τα βίντεο, έτσι θα σας πω και τώρα ότι όλες τις συνταγές γίνονται και στο μίξερ. Επειδή εδώ θέλουμε λίγο χτύπημα το βούτυρο, μπορείτε να το κάνετε και με ένα μιξεράκι χειρός. Εντάξει, 650 γραμμάρια βούτυρο εγωπρόβιο. Μπορείτε να βάλετε και ελαδινό, όμως η γεύση του δεν θα είναι όπως είναι με το εγωπρόβιο, με το άρωμα του εγωπρόβιου. Λοιπόν, 650 γραμμάρια εγωπρόβιο βούτυρο. Θα βάλω 500 γραμμάρια ζάχαρη. Η δόση είναι αρκετά μεγάλη, είναι για 1,5 κιλό αλεύρι. Θα προσθέσω μια καλή τσιμπιά αλάτι και θα χτυπήσω τουλάχιστον για 5 λεπτά να σπρίσει το βούτυρό μας και να γίνει κρέμα. Λοιπόν, χτύπησα για 5 λεπτά, κοιτάξτε πως έχει γίνει. Βλέπετε? Λοιπόν, θα βάλω 200 γραμμάρια γάλα, 2 κρόκους αυγών. Τα ασπράδια θα τα φυλάξουμε για να κάνουμε μετά να τα λείψουμε. 3 βανίλιες, ωραία, και θα χτυπήσουμε για 1 λεπτό ακόμα. Έτσι είναι το μείγμα μας όταν πέσει το αυγό και το γάλα, συνεχίζει να είναι σφιχτό. Εντάξει, λοιπόν, εδώ έχω 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού σόδα. Θα ανακατέψω. Και θα το ρίξω στο μείγμα μου. Θα ρίξω επίσης 100 γραμμάρια κονιάκ, μπράντι. Θα ανακατέψω για μισό λεπτό ακόμα. Αφού πέσανε τα υλικά μας όλα, κοιτάξτε, συνεχίζει και είναι κρέμα. Αυτό είναι το εγωπρόβιο βούτυρο, για να μπορέσετε να καταλάβετε τη διαφορά. Θα βάλω 1,5 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αν έχετε μίξερ θα βάλετε το γάτζο του μίξερ για να το ανακατέψετε να ενσωματωθούν τα υλικά. Αν όχι θα το κάνετε με το χέρι σας. Η ζύμη μου είναι έτοιμη. Έχω μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Θα τη μεταφέρω σε μπολ. Τη μεταφέρω σε μπολ για να τη βάλω για λίγο στο ψυγείο, ένα δεκάλεπτο, γιατί θέλουμε να ξεκουραστεί η ζύμη αλλά και να σφίξει λίγο. Δεν χρειάζεται να βάλετε άλλο αλεύρι, έτσι μην μπείτε στη διαδικασία αυτή. Βλέπετε, η ζύμη είναι ξεκάθαρα, δεν κολλάει, γίνεται άνετα κουλουράκια, εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε για 10 λεπτά στο ψυγείο και επανέρχομαι. Αφού αφήσαμε και ξεκουράστηκε η ζύμη, ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Ανοίγουμε ένα κορδονάκι των 25 γραμμαρίων και κάνουμε βαρκούλες. Βάζουμε σε ταψίμελα δόκολα. Εγώ φέτος έχω αποφασίσει να κάνω μόνο βαρκούλες. Εντάξει.
σας δείξω άλλο ένα. Θα συνεχίσω μέχρι να γεμίσω το ταψί για να μπορέσω να τα λείψω μετά με αυγό. Λοιπόν, το ταψί μου είναι έτοιμο. Εδώ έχω τα 2 ασπράδια από τα αυγά που έβαλα στα κουλουράκια. Θα σπάσω και ένα ακόμα γιατί θέλω τον κρόκο. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό και θα ανακατέψω. Εννοείται εσείς ότι μπορείτε να κάνετε στα κουλουράκια σας ό,τι σχήμα θέλετε, έτσι. Μην κοιτάτε εγώ που τα κάνω βαρκούλες, εγώ το λόγο μου. Ο οποίος δεν είναι σημαντικός για να τον μάθετε. Λοιπόν, παίρνω το ταψί μου, αλήφω και θα ψήσετε στη μέση του φούρνου για 15 με 17 λεπτά στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, αυτό που σας λέω είναι ανάλογα το φούρνο και ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Εννοείται ότι μπορείτε να ψήσετε και αέρα αν θέλετε, αλλά θα σας πάρει λιγότερο χρόνο και στους 190 βαθμούς. Λοιπόν, πάω για ψήσιμο εγώ και επανέρχομαι να τα δείτε έτοιμα. Αυτά είναι τα κουλουράκια μου. Είναι πεντανόστιμα, είναι τραγανά, κρατάνε πάρα πολύ καιρό, πάνω από 1,5 μήνα 2, έτσι να τα φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!